Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα 15 Νοεμβρίου του 2017 η εκπομπή μας διεξάγεται γύρω στον αέρα κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες. Δυστυχώς είναι μια τραγική ημέρα σήμερα. 15 νεκροί μέχρι στιγμής από τη θεομηνία που ξέσπασε το πρωί στη Δυτική Αττική, στη Μάνδρα. Και πολύ λυπάμαι, φοβούμε ότι ο κύκλος δεν έχει κλείσει ακόμα. Υπάρχουν αγνοούμενοι, πολλοί τραυματίες και αρκετοί βρίσκονται σε κρίσιμη κατάσταση. Ας ελπίσουμε να σταματήσει εδώ το κακό. Φίλες και φίλοι, από τα αρχαία χρόνια οι πρόγονοί μας θεωρούσαν θεμέλιο της ζωής τους το σεβασμό προς τη φύση, διότι ένας τέτοιος σεβασμός συνεπαγόταν αγάπη και σεβασμό προς τα θεία. Αν μάλιστα υπήρχε ασέβεια στη φύση, τότε αυτό προκαλούσε τη μήνη του Θεού και τη θεοδικία, την οργή και τη θεοδικία. Στους Πέρσες του Εσχύλου το μήνυμα που δίνεται είναι ότι ο Ξέρξης ιτήθηκε στη Σαλαμίνα εξαιτίας της ασέβειάς του προς τη φύση. Παρά τα διδάγματα όμως τα οποία μας έδωσαν οι πρόγονοί μας και τα διδάγματα από την εμπειρία της ζωής που έχουμε, εμείς εδώ συνεχίζουμε να ασεβούμε προς τη φύση. Δυστυχώς τα όσα βιώνουμε τις τελευταίες ώρες είναι αποτέλεσμα της ασέβειας του ανθρώπου προς τη φύση και την αρχόρταγη διάθεσή του να παραβιάζει τους νόμους της και τις ισορροπίες της. Φίλες και φίλοι, είμαι ο Μάκης Βραχιολίδης και εδώ ο Ανεξάρτητος Παρατηρητής, η εφημερίδα την οποία έχω και διευθύνω από το 1997, η εφημερίδα υπάρχει από το 1970 και είμαστε στο φιλόξενο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Η θεοδικία, κυρίες και κύριοι, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα έρθει και σε σχέση με όσα βιαίως επιβάλλονται στον ελληνικό λαό. Η προσπάθεια εξόντωσης της ελληνικής φυλής από το σχέδιο που έχουν εκπονήσει οι εχθροί της πατρίδας μας, το οποίο υπηρετούν πυθύνια οι σύγχρονοι εφιάλτες, οι ντόπιοι προδότες, κάποια στιγμή θα τιμωρηθεί. Έτσι πιστεύω και για τον επιπλέον λόγο ότι έχουμε να κάνουμε με εφιάλτες. Εφιάλτες οι οποίοι επί έτη εξαπατούσαν τον λαό παριστάνοντας τους πατριώτες. Γνωρίζουν ενσυνείδητα το τι πράττουν. Ο Πάνος Καμένος, για παράδειγμα, φίλες και φίλοι, γνωρίζει τα πάντα για το δόλιο σχέδιο των δανειστών και του κράτους σε συνεργασία με τις τράπεζες να φορτώσουν στο λαό όλο το ιδιωτικό χρέος των τραπεζών. Θέλω να ακούσετε με προσοχή το τι έλεγε ο Πάνος Καμένος το Νοέμβριο του 2011 για την απάτη σε βάρος του ελληνικού λαού, τότε μιλούσε για την απάτη, απαιτώντας τη διαγραφή του επαχθούς και επονίδης του χρέους. Ας ακούσουμε λοιπόν τον Πάνο Καμένο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, οι ανεξάρτητοι Έλληνες, από την πρώτη στιγμή κάναμε συγκεκριμένες προτάσεις. Είπαμε από την πρώτη στιγμή την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Μιλήσαμε από την πρώτη στιγμή για τη διαγραφή του χρέους. Και σήμερα σας λέμε ότι το δημόσιο χρέος φέτος θα κλείσει τα 382 δισεκατομμύρια. Οι εγγυήσεις των τραπεζών στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, οι οποίες καλείται ήδη να πληρώσει το ελληνικό δημόσιο, είναι 233 δις. Το αναλογιστικό έλλειμμα των ασφαλιστικών ταμείων, σύμφωνα με τη μελέτη του Ινστιτούτου ΓΕΣΕ και της ΑΔΔ, υπολογίζει στα 600 δις. Ποιο είναι το σύνολο? 1,23. Αυτό είναι το πραγματικό δημοσιονομικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας. Για να το βάλουμε λοιπόν στο σύνολο του ΑΕΠ. Εάν δούμε λοιπόν το κλάσμα, είναι 1215 προς 190, δηλαδή 639%. Το συνολικό χρέος προς το ΑΕΠ είναι 639, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Και πέστε μου, υπάρχει έστω και ένας σοβαρός αναλυτής οικονομικός που μπορεί να πει στον πλανήτη ότι μπορεί αυτό το χρέος να είναι ποτέ βιώσιμο ή διαχειρίσιμο ή εξυπηρετήσιμο? Κανείς. Με τα νέα προστοβαρή μέτρα τα οποία παίρνετε, αυτό που κάνετε είναι να το κάνετε μεγαλύτερο και να διαλύσετε ουσιαστικά την εθνική οικονομία. Και σας ρωτάω. Φίλες και φίλοι, ακούσαμε τον Πάνο τον Καμένο να μιλάει και να λέει ότι το χρέος των 233 δις ευρώ των τραπεζών το φόρτωσαν στο λαό. Αυτό δηλαδή το οποίο λέμε εμείς εδώ και πάρα πολύ καιρό, το γνώριζε καλά ο κύριος Καμένος. Τότε όμως εξαπατούσε τον ελληνικό λαό, προσποιείτο τον πατριώτη, και σήμερα έρχεται και σφαγιάζει ενσυνείδητα τον ελληνικό λαό
για να εξαθλιώσει τη μεσαία τάξη, να τη συντρίψει, να την εξαφανίσει. Έτσι λοιπόν το puzzle δένεται. Ήρθε λοιπόν πριν από λίγες ημέρες ο κύριος Χουλιαράκης να πει ευθέως ότι ενσυνείδητα η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ εξόντωσε τη μεσαία τάξη. Ενσυνείδητα δηλαδή φτωχοποίησαν εκατομμύρια Έλληνες. Ας ακούσουμε παρακαλώ πολύ το απόσπασμα αυτό της ομιλίας του κυρίου Χουλιαράκη. Ας τον ακούσουμε. Η αλήθεια είναι και δεν κρύβομαι ότι η φορολογική επιβάρυνση που συνεπάγεται ο προϋπολογισμός του 17 και του 18 είναι μεγάλη. Και είναι μεγάλη για κρίσιμες κατηγορίες της κοινωνίας. Είναι μεγάλη για τους έντιμους και τους συνεπείς φορολογούμενους. Είναι μεγάλη για τη μεσαία τάξη. Είναι μεγάλη για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Και είναι μια συνειδητή επιλογή που μεταβατικά πήρε η κυβέρνηση ώστε να καταφέρει να ενισχύσει οικονομικά τα πιο αδύναμα στρώματα της κοινωνίας, τα πιο ευάλωτα στρώματα της κοινωνίας, οικογένειες με δύο ανέργους και παιδιά, οικογένειες με εισοδήματα κάτω των 4.800 ευρώ το χρόνο. Κάτι που η προηγούμενη κυβέρνηση δεν έκανε. Φίλες και φίλοι, βλέπετε ότι το ένα φέρνει το άλλο. Οι εγκληματίες, πολιτικοί εγκληματίες οι οποίοι έχουν εξαθλιώσει τον ελληνικό λαό και εξαφανίζουν την ελληνική φυλή, παραδέχονται τα λάθη τους. Πριν από μερικά χρόνια το Δούνουτου είχε παραδεχθεί το λάθος που είχε κάνει με το μνημόνιο, το λάθος πολλαπλασιαστή κτλ. Και τώρα έρχεται ο απερχόμενος πρόεδρος του Eurogroup, ο κύριος Dijsselbloem, ο οποίος λέει ορθά κοφτά ότι για την αντιμετώπιση της τραπεζικής δημόσιας κρίσης στην Ελλάδα χρησιμοποιήθηκαν τα χρήματα των φορολογούμενων για να σωθούν οι τράπεζες. Δηλαδή έπρεπε σύμφωνα με τον κύριο Dijsselbloem να σωθούν οι τράπεζες και για να σωθούν έπρεπε να θυσιαστεί ένας ολόκληρος λαός. Έπρεπε να θυσιαστεί η πατρίδα μας, να οδηγηθούν στην ανεργία, στην αυτοκτονία, στην ξενιτιά, στην απόλυτη φτωχοποίηση χιλιάδες Έλληνες πολίτες. Έπρεπε δηλαδή να φτωχοποιηθούν σχεδόν 4 εκατομμύρια Έλληνες για να επιβιώσουν οι τράπεζες της Γερμανίας, της Ολλανδίας, της Γαλλίας. Αν αυτό, αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν συνιστά έγκλημα και γενοκτονία για την οποία πρέπει να λογοδοτήσουν όσοι συνέπραξαν σε αυτό, τότε αλήθεια τι συνιστά έγκλημα. Φίλες και φίλοι, έχουμε να πούμε πολλά και θα πούμε πολλά στη σημερινή εκπομπή. Δεν είχα την αποκάλυψη κάνει ούτε μέχρι πριν από λίγα λεπτά για τον φιλοξενούμενό μας. Ο φιλοξενούμενός μας είναι ο κύριος Λαβδιώτης, τον οποίον θα έχουμε την τιμή και την ευκαιρία σε λίγα λεπτά να τον έχουμε κοντά μας. Ο κύριος Σπύρος Λαβδιώτης είναι οικονομολόγος εγνωσμένης αξίας. Είναι άνθρωπος τον οποίον τον έχει χρησιμοποιήσει η Κεντρική Τράπεζα του Καναδά. Παρ' όλα αυτά όμως το δικό μας το πολιτικό σύστημα τον έκανε στην άκρη. Τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης τον έκαναν στην άκρη. Η φωνή του δεν ακούγεται πουθενά. Γιατί ο κύριος Λαβδιώτης έχει λύσεις. Έχει λύσεις για την ελληνική οικονομία, έχει λύσεις για τον ελληνικό λαό. Αλλά τον έκανα στην άκρη. Εμείς τον κύριο Λαβδιώτη θα έχουμε την ευκαιρία σε λίγα λεπτά να τον έχουμε κοντά μας, να ανταλλάξουμε πολλές απόψεις και να ακούσουμε κυρίως την γνώμη του και τις απόψεις του εκεί που δεν τις ακούτε πουθενά. Ας περάσουμε λοιπόν σε ένα μικρό σύντομο μουσικό διάλειμμα, μια μουσική γέφυρα, και σε λίγο θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε με τον αγαπητό κύριο Λαβδιώτη. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι στον Ερευνητικό Οργανισμό Ελλήνων, στο φιλόξενο ραδιόφωνο. Είμαι ο Μάκης Βραχιολίδης, ο ανεξάρτητος παρατηρητής είναι η εφημερίδα μου και έχουμε την χαρά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Σπύρο Λαβδιώτη, οικονομολόγο εγνωσμένης αξίας. Κύριε Λαβδιώτη, γεια σας. Γεια σας, καλησπέρα σας, καλησπέρα στους ακροατές σας και καταρχάς θα ήθελα να εκφράσω τη βαθιά μου θλίψη και τα συλληπιτήρια για τους αγνοούμενους και αποθανόντας
στην μεγάλη αυτή θεομηνία που έπληξε τη Δυτική Αττική. Δυστυχώς είναι μια τραγική ημέρα, το είπα και εγώ στην εισαγωγή της εκπομπής. Θέλω να μου πείτε, είσαστε αποκλεισμένος από όλα τα μέσα ενημέρωσης ή κάνω λάθος, κύριε Λαβδιώτη? Αυτό είναι γεγονός. Από το 2011, από τη στιγμή που εκδόθηκε το βιβλίο «Ευρώ, η θηλιά στο λαιμό της ελληνικής κοινωνίας», από εκεί σταδιακά πλέον είχα αποκλειστεί, δηλαδή, εκτός από δύο εκπομπές που με κάλεσε ο Τάσος ο Παπαδόπουλος στο Κόντρα. Αλλά έκτοτε ο δημόσιος διάλογος έχει αποκλειστεί. Και μάλιστα θέλω να σας πω ότι συγκεκριμένα πριν μερικές μέρες είχα τη δεύτερη διάλεξη στο Πνευματικό Κέντρο Αθηνών ενώπιον των φοιτητών και παρευρέθηκε αρκετός κόσμος. Ήταν γύρω στους 80 φοιτητές. Μάλιστα, και αυτό θα το δείτε και στο διαδίκτυο, ότι αναρτήθηκε από τους οργανωτές ότι έγινε παρεμπόδιση των πανεπιστημιακών να μην γίνουν διαλέξεις και προσπάθησαν να κυρώσουν την εκδήλωση στο Πνευματικό Κέντρο Αθηνών Ακαδημίας 50. Έχουν περιθωριοποιήσει, έχουν βάλει στην άκρη, στη γωνία, όλες τις αντιμνημονιακές φωνές και μάλλον και αυτές τις φωνές σαν τη δική σας, οι οποίες έχουν να προτείνουν λύση. Εσείς, αν δεν κάνω λάθος, έχετε να προτείνετε τη λύση του να φύγουμε, όπως λέτε τώρα, από το ευρώ και να επιστρέψουμε στο εθνικό νόμισμα, έτσι δεν είναι? Ανέκαθεν, δεν είναι αυτή η θέση μου. Κοιτάξτε, εμείς κάνουμε εδώ ένα αγώνα. Όπως ξέρετε, εγώ είμαι ένας ανεξάρτητος άνθρωπος, δεν έχω καμία σχέση με πολιτικά κόμματα. Και πριν 7 χρόνια έχουμε ξεκινήσει, δηλαδή, αυτή την προσπάθεια. Με το πρώτο βιβλίο που γράφτηκε χρειαζόμαστε ένα νέο σόλωνα συσάχθεια. Από τότε, από τις μελέτες που είχα κάνει προσωπικώς, είχα διαπιστώσει αυτή η χώρα ότι βασικώς ήταν χρεοκοπημένη. Και αν σταματούσαμε τότε, οι ζημιές ήταν όλο και όλο 70 δις. Το οποίο το αναγνώρισε αυτό το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αργότερα όμως, με το περίφημο Office Memorandum, μετά από 3,5 χρόνια, αφού έγινε η καταστροφή σε αυτή τη χώρα, αφού ισοπεδώθηκε όλη η οικονομία και φτωχοποιήθηκε το μεγαλύτερο ποσοστό της κοινωνίας μας, στη συνέχεια μέσω της Wall Street άφησε να διαρρεύσει το επίσημο και άκρος εμπιστευτικό κείμενο της 9ης Μαΐου του 2010. Δηλαδή, στις 10 Μαΐου υπογράψαμε, όπως ξέρετε, την πρώτη σύμβαση, την Δανειακή Σύμβαση, των 110 δις, το λεγόμενο πρώτο μνημόνιο της εθνικής υποτέλειας. Και μας λέγανε ότι η χώρα θα πάει καλά, αρκεί να γίνουν οι μεταρρυθμίσεις και όλες αυτές οι ανυπόστατες δηλώσεις και ισχυρισμοί αποδείχθηκαν φυσικά μάταιες και εντελώς ανακριβείς, λόγω του ότι οι ζημιές ήταν πολύ μεγαλύτερες. Είχαν μεταβαστεί 240 δισεκατομμύρια των τραπεζών και τα βαπτίσαν οι Έλληνες πολιτικοί ως δημόσιο χρέος. Να τα βάλουμε σε μια τάξη, κύριε Λαβδιώτη. Εδώ, για να αρχίσουμε από το τέλος. Από εκεί που μίλησα για τον κύριο Ντάισελβουμ, και εσείς μου είπατε τώρα για το Δούνου του ομολόγησε το έγκλημά του. Δηλαδή, έχουμε τους εγκληματίες τους έξω από την Ελλάδα, το Eurogroup, το Δούνου του, να ομολογούν τα εγκλήματά τους αφού τα έχουν κάνει, αφού δηλαδή κατέστρεψαν τον λαό. Έτσι, και είπε ο κύριος Ντάισελβουμ ότι σώσαμε τις τράπεζες χρησιμοποιώντας τα χρήματα των Ελλήνων φορολογούμενων. Δηλαδή, για αυτή την ομολογία του εγκλήματος μπορεί να λογοδοτήσει κανείς ή κάποια ελληνική κυβέρνηση να πατήσει πόδι και να πει ότι ορίστε, εσείς ομολογείτε το έγκλημά σας? Κοιτάξτε, όταν κανείς μελετήσει τα πράγματα από την αρχή, θα διαπιστώσει ότι υπάρχει σύμπρεξη της πολιτικής ηγεσίας με το τραπεζικό σύστημα. Αυτή η σύμπρεξη δεν είναι καινούργια. Η σύμπρεξη αυτή έρχεται πίσω, αν κανείς μελετήσει την έκθεση του επικεφαλής της Αμερικανικής Επιτροπής μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που διαχειρίζονται τα χρήματα του σχεδίου Marshall.
Μάλιστα. Είναι ο Πολ Πόρτερ. Εκεί είναι τα επίσημα στοιχεία αυτά. Είναι μέσα στα αρχεία της Αμερικανικής κυβέρνησης και μάλιστα στο επίσημα αρχεία του Προέδρου τότε των ΗΠΑ, του Τρούμαν, ο οποίος είπε από τότε αυτή η χώρα κυβερνάται από μία, και χρησιμοποίησε τη λέξη την αγγλική καμπάλ, καμπάλ είναι στα ελληνικά κλίκα, από μία κλίκα τραπεζιτών, πολιτικών και μεταπρατών, οι οποίοι δεν τους ενδιαφέρει να το καλό της χώρας, απλώς να οικειοποιούνται τα χρήματα και να τα αποστέλνουν στο εξωτερικό, και μάλιστα χρησιμοποίησε και μία πόλη του εξωτερικού τότε που πηγαίναν τα χρήματά τους και να κάνουν και διακοπές, το Σεν Μόριτς. Αυτή είναι μια ιστορία από το 1949. Δεν έχει αλλάξει τίποτα, κύριε Πρωθυπουργέ. Ναι, πέστε μου. Όχι, θέλω να πω όμως τώρα, αυτή τη στιγμή βιώνουμε μια εγκληματική πολιτική η οποία εφαρμόζεται σε βάρος του λαού, έχει επιτύχει σύμφωνα με το σχέδιο των δολοφόνων του λαού, και έχουμε τους μεν έξω να παραδέχονται ότι ναι, σας δολοφονήσαμε, και να μην γίνεται απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Καμία ελληνική κυβέρνηση να μην κάνει κάτι έτσι ώστε να πάει στα διεθνή φόρα και να πει ότι ορίστε εδώ εσείς είσαστε και ομολογείτε τα εγκλήματά σας σε βάρος του λαού, ομολογείτε ότι διαπράτεται γενοκτονία του ελληνικού λαού, και να τα πάρουν όλα πίσω αυτά τα οποία έχουν επιβάλει. Ο κύριος Καμένος δήλωσε τα 233 δις ευρώ, λέει, τα οποία είναι των τραπεζών, όπως λέτε και εσείς 240 δις ευρώ, τα γνωρίζουν όλα και τελικά γίνονται από όλους αυτούς. Δεν γίνεται τίποτα. Δηλαδή, υπάρχει μια λύση, αγαπητέ κύριε Λαβδιώτη, σε όλη αυτή την ιστορία? Μπορεί να λογοδοτήσουν αυτοί για τα εγκλήματά τους και να απεμπλακεί ο λαός από τα μνημόνια και από αυτά τα δυσβάστακτα μέτρα? Αυτό θέλω να μου πείτε. Η λύση, εφόσον μιλάμε για τη διατήρηση των θεσμών των δημοκρατικών, πρέπει να είμαστε αντικειμενικοί. Δεν υπάρχει με αυτό το κοινοβούλιο, διότι κύριε Βραχιολίδη, η κοινωνία μας είναι μικρή. Αυτά τα ονόματα που αναφέρατε έχω συναντηθεί και προσωπικώς, επανειλημμένως, και με υπουργούς και με αρχηγούς κομμάτων, οι οποίοι με καλέσαν, διότι όπως ξέρετε και από την πρώτη συνέντευξη που είχαμε πριν 2 χρόνια, το 2015, η οποία θεωρώ ότι είχε επιτυχία, έτσι δεν είναι? Και σας είχε πει τότε που έγινε η παράδοση και είχα αναφέρει τον όπλον, όπως η περίφημη η συνθήκη της Καρχιδόνας, και ήταν μάταιο αυτό που λέγανε τότε, έτσι, στις 20 Φεβρουαρίου του 2015 που υπέγραψε η κυβέρνηση τη συμφωνία με το Eurogroup, όταν αποδέχθηκε ότι θα πληρώσει πλήρως τα χρέη εγκαίρως των δανειστών, ήταν το τέλος της ιστορίας. Δεν υπήρχε διαπραγμάτευση, διότι εδώ έχουμε ένα θέμητο κέρδος, ένα θέμητο, συγγνώμη, χρέος υπερβολικό, το οποίο υπερβαίνει κύριε Βραχιολίδη, το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της χώρας. Είναι 240 δις. Αυτά τα στοιχεία τα έχουμε όλα. Είναι επίσημη νόμη του κράτους και είναι δημοσιευμένη μέσα στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Δεν λέμε κάτι το οποίο πηγάζει από το μυαλό μας έτσι. Όχι, δεν το λέμε εμείς. Να εκφράσουμε μία άποψη. Κύριε Λαβδιώτη, το λένε και οι ίδιοι, το λέει ο κύριος Καμένος. Δεν έχει σημασία εάν είναι αυτή τη στιγμή στην κυβέρνηση και κάνει την πάπια. Το έχει πει, τα λόγια μένουν. Scripta manent, τα γραπτά μένουν. Λοιπόν, ο κύριος Καμένος το έχει πει. Αυτό λοιπόν που έχει πει ο κύριος Καμένος, υπάρχει αυτή τη στιγμή η λύση, αν όχι από τον κύριο Καμένο, από κάποια άλλη περίπτωση που να έρθει και να πει ότι εμείς θα επιβάλλουμε αυτή τη λύση για τον ελληνικό λαό, για τη σωτηρία του? Μπορεί να γίνει αυτό? Βεβαίως και υπάρχει και η λύση, και υπάρχει και το πλάνο και συντεταγμένο πλάνο. Δεν είναι τίποτα, είναι πολιτική βούληση. Απλώς να το πούμε ευθέως, γιατί θα βαδίσουν περισσότερο σε καταστροφή. Διότι αυτό το κοινωνικό μέρισμα, κύριε Βραχιολίδη, για να δοθεί, κόπηκε το κονδύλι των δημοσίων επενδύσεων. Έτσι, και θέλω να σας πω ότι οι δημόσιες επενδύσεις από πάνω από 10 δις που ήταν, φέτος θα πέσουν κάτω από 6 και πάμε στα 5. Τι νόημα τώρα, αυτά τα πράγματα είναι πολιτικά σάλτα. Απλώς προσπαθούν να εξορίσουν την κατάσταση, ενώ η κατάσταση είναι φρίκη.
Διότι τα πλεονάσματα σημαίνουν ότι επειδή η χώρα δεν έχει πόρους από το εξωτερικό όπως η Γερμανία, δηλαδή το Διεθνές Ισοζύγιο Πληρωμών, δεν είναι θετικό. Δεν έχει άλλους πόρους. Άρα όταν λέει πλεονάσματα θα τα πάρει υποχρεωτικά από τον κόσμο. Και ο κόσμος ποιος είναι? Νοικοκυριά, επιχειρήσεις και βασικώς άλλα φυσικά πρόσωπα. Δεν υπάρχει άλλο. Έτσι δουλεύει η οικονομία. Έχει τρεις τομείς. Λοιπόν, άρα θα υποφέρουμε όλοι περισσότερο. Όπως τώρα δίνει το κοινωνικό μέρισμα 1,4 δισεκατομμύρια. Ταυτόχρονα πληρώσαμε σε φόρους και παρακρατήσεις και πρόστιμα κτλ. 6 δις. Τι νόημα έχουν αυτά τα πράγματα? Η λύση είναι μία και μπορεί να εφαρμοστεί αν υπάρχει και μέσα στα δημοκρατικά πλαίσια, αν υπάρχει πολιτική βούληση. Και τι σημαίνει πολιτική βούληση? Χωρίς να γίνονται πολλά πράγματα, αλλά πρέπει το Υπουργικό Συμβούλιο να ενεργοποιήσει το άρθρο 44 του Συντάγματος, το οποίο σημαίνει ότι σε συνεννόηση με το πρόεδρο της Δημοκρατίας αποφαίνονται ότι πρέπει αυτό το χρέος να κηρυχθεί παράνομο και καταχρηστικό. Αυτό δηλαδή το οποίο έλεγε και ο κύριος Καμένος και ο κύριος Τσίπρας προεκλογικά, αυτό πρέπει να τηρήσουν τώρα. Αυτό το οποίο έβγαλε και τότε και η Επιτροπή για την Αλήθεια του Δημόσιου Χρέους, έτσι με την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου, ότι είναι παράνομο, επαχθές και επωνίδιστο, αυτό πρέπει να εφαρμοστεί και τώρα, αυτό μου λέτε? Βεβαίως, με αυτό πλέον έρχονται οι ξένοι και έχουν κάνει ολόκληρες μελέτες και λέει τι πάθατε εσείς οι Έλληνες. Δηλαδή τόσο πολύ δεν μπορείτε να αντιδράσετε. Τι έχει γίνει μαζί σας? Δεν είναι δική μου άποψη. Είναι απ' έξω ορίζονται οι ξένοι σοβαροί οικονομολόγοι. Διότι εδώ αυτό το ποσό είναι ένα τεράστιο ποσό, διότι είναι 137% σε σχέση με το ακαθάριστο αριθμό προϊόν. Πορτογαλία και η Ιρλανδία, γιατί φέρνουν και αυτά τα επιχειρήματα, τα οποία είναι πλήρως λανθασμένα, λόγω του ότι το όλο το πρόγραμμα της Πορτογαλίας ήταν 78 δις. Αυτό ήταν. Της Ιρλανδίας 86 δις. Και όπως ξέρετε, η Ιρλανδία ποιοτικώς είναι άλλη οικονομία. Εκεί έχουν έδρα η Google, η Microsoft κτλ. Κτλ. Λοιπόν, οπότε δεν συγκρίνεται μας αυτό το χρέος που περάσει. Είναι 240 δις. Να, πώς έγινε αυτό το χρέος? Είναι μέσα... Και αυτό που είπε ο Ντάσιμπλουμ τώρα, εφόσον φεύγει, έτσι, όπως ξέρετε, σε μερικούς μήνες δεν θα είναι πλέον στην εξουσία. Το είχε πει όμως ένας εντιμότατος αξιωματούχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Λι Ρεν, πολύ πιο παλιά. Αυτός που μας έδωσε και κουράγιο, αυτός που έλεγε καλό κουράγιο Έλληνες. Ναι, μα είπε από την αρχή και γι' αυτό είδατε και αυτόν τον βγάλανε εκτός. Ο Λι Ρεν πλέον δεν είναι καν μέσα στέλεχος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Okay, ξαναγύρισε στη Φιλανδία και είχε πει τότε ότι μονολεκτικώς τα προγράμματα διάσωσης εκπονήθηκαν για να σωθούν οι τράπεζες. Πύριο. Αυτό ήταν... λοιπόν, κύριε Λαδιώτη, αυτό το οποίο έκανε δηλαδή ο κύριος Παπανδρέου, ο οποίος αυτός αναγνώρισε το ιδιωτικό χρέος των τραπεζών, τα 240 δις, ως δημόσιο. Από εκεί ξεκίνησε όλο το έγκλημα ουσιαστικά. Και το οποίο το συνέχισαν και οι υπόλοιποι, δεν είναι έτσι? Πιο μπροστά, είναι πιο μπροστά και γι' αυτό παρακαλώ, επειδή έχουν αναρτηθεί αυτά στο διαδίκτυο, είναι δύο μελέτες, οι οποίες βασικά είναι οι ομιλίες μου, είναι λίγο εκτενείς, αλλά θα πρέπει κανείς να τα διαβάσει. Για πείτε λοιπόν. Έχουν πραγματικά περιστατικά και είναι τεκμηριωμένες πλήρως. Η μία είναι πώς δημιουργείται το χρήμα στη σύγχρονη εποχή. Και το δεύτερο είναι, το οποίο είναι αυτό το υπόβαθρο για να κατανοήσουν, διότι στη σύγχρονη εποχή το χρήμα δημιουργείται, οι τράπεζες δημιουργούν από αέρα κοπανιστό, από μηδέν λογιστικές εγγραφές. Αλλά πρέπει κανείς να μελετήσει το πρώτο για να καταλάβει το δεύτερο, το οποίο ο τίτλος του είναι το χρονικό της ελληνικής χρεοκοπίας, το οποίο ακριβώς αφορά την ομιλία της 11ης Νοεμβρίου του 2017, είναι πρόσφατο. Εκεί θα δείτε ότι όλο το πρόβλημα ξεκίνησε πιο μπροστά και ξεκίνησε το Νοέμβριο του 2008 με την κατάρρευση του Παγκοσμίου Χρηματοπιστωτικού Συστήματος και τότε
ο λεγόμενος τσάρος της ελληνικής οικονομίας ήταν ο Γιώργης Αλογοσπούφης. Ναι. Θα δείτε ότι μέσα αυτό είναι το νομοσχέδιο 3723, ο νόμος, το οποίο πέρασε στις 9 Δεκεμβρίου του 2008, μέσω του οποίου χορηγηθήκαν τα πρώτα 28 δισεκατομμύρια. Σωστά, σωστά. Λοιπόν, επί Καραμαλή ξεκίνησε η ιστορία. Βεβαίως. Και αμέσως ο Αλογοσκούφης παρετήθηκε. Διότι σε αυτό το νομοσχέδιο θα δείτε ότι τα χρήματα δίνονται για την ασυγκρότηση ελληνικής οικονομίας και για ρευστότητα στην οικονομία. Και θα δείτε ότι εκεί μέσα το νομοσχέδιο γράφει ότι αυτά θα πάνε για στεγαστικά δάνεια, για μικρομεσαίες επιχειρήσεις και για επιχειρήσεις ζωτικής σημασίας της ελληνικής οικονομίας. Και όλα αυτά πήγαν, κύριε Βραχιολίδη, και το ξέρετε, 28 δις ολόκληρα πήγαν να κλείσουν μερικώ στις τράπεζες, τις μαύρες τρύπες των τραπεζών. Και εκεί έρχεται το 2009 και θα θυμηθείτε την εντυμότατη ζωή Γιοργαντά που ορίετο, όταν περάσαν άλλα κονδύλια για να πετάξουν στη χώρα μέσα σε ένα χρόνο 36 δισεκατομμύρια έλλειμμα του δημοσίου. Μα αν είναι δυνατόν. Ο προϋπολογισμός μας είναι όλο και όλο σε τίσια βάση ακόμη και τώρα είναι 46 δις, τα οποία τα μαζεύουν από φόρους. Okay. Λοιπόν, και τα 36 είπαν σε ένα χρόνο μέσα δημόσιας τομέας υπερεύει τον προϋπολογισμό κατά 36 δις. Εκεί μέσα αυτές ήταν ζημίες των τραπεζών. Διότι αν κανείς μελετήσει τα 28 δις, δεν είναι εγγυήσεις. Και εδώ γίνεται ένα ολόκληρο θέμα, διότι αυτά που σας είπα προηγουμένως έγραψα, ορισμένα άτομα που είναι ελάχιστα, αλλά είναι έντιμοι και τα στείλανε και είναι, επίσης έχουν υψηλότερο βαθμό μόρφωσης και τα στείλανε και στους ακαδημαϊκούς τους Έλληνες της Βορείου Αμερικής. Και δεν γνωρίζαν αυτοί τίποτα ότι όντως έτσι έχουν γίνει τα πράγματα. Δηλαδή έχει γίνει ένα έγκλημα. Πιστεύανε ότι η χώρα χρεοκόπησε γιατί οι Έλληνες είναι τεμπέληδες, κλέφτες, λοποδίτες κτλ. Και εξακολουθούν. Μα ακούστε, μισό λεπτό. Και αυτό εξακολουθεί και σήμερα και το υιοθετεί η κυβέρνηση όταν λέει κυνηγάει τη φοροδιαφυγή. Δηλαδή όταν δίνει προς τα έξω την εικόνα ότι όλοι οι Έλληνες είναι φοροαπατεώνες, φοροκλέφτες. Και ότι το πρόβλημα δηλαδή του δημόσιου χρέους βρίσκεται στον απατεώνα Έλληνα, ο οποίος δεν πληρώνει τους φόρους του. Τι χειρότερη δυσφήμιση από την ίδια την ελληνική κυβέρνηση προς τους Έλληνες πολίτες που περνάει σε όλο τον κόσμο αυτό το πράγμα. Εξακολουθούν δηλαδή μετά από 7-8 χρόνια μνημονίου να λένε ότι για όλη την κατάσταση της οικονομίας ευθύνεται ο Έλληνας, έτσι. Μα αυτό είναι το τραγικό. Δηλαδή δεν μπορείς να παλέψεις και η ουσία είναι όπως εσείς είστε δημοσιογράφος. Ορισμένοι ακαδημαϊκοί από την Αμερική και αυτά που σας λένε είναι γεγονότα γιατί και έχω όλα τα στοιχεία. Στείλανε εδώ στο τηλεοπτικό σταθμό Sky και γνωρίζετε ποιος είναι και επικεφαλής του τιμήματος να γνωμοδοτήσει. Και τους είπε ότι οι τράπεζες είναι υγιείς, έχουν κέρδη, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, όλες είναι εγγυήσεις. Και ακόμη συνεχίζεται αυτή η κατάσταση. Θα μιλήσουμε για τις τράπεζες και για το τι μέλη γενέστε. Θα κάνουμε σε λιγάκι ένα μουσικό διάλειμμα, αλλά θέλω να μου πείτε προηγουμένως. Αυτά τα οποία συντελούνται και με τον κύριο Τσίπρα, με τον κύριο Καμένο, αλλά και τους καθήλυν αρμόδιους, δηλαδή τον κύριο Τσακαλώτο πάνω απ' όλα, έτσι, τον κύριο Χουλιαράκη, οι οποίοι αυτοί είναι μέσα του Υπουργείου Οικονομικών, εξακολουθούν και λένε ψέματα ενσυνείδητα και λένε ότι οδεύει το πρόγραμμα και ότι έχουμε ανάπτυξη. Για εξηγήστε μου, αυτό συνιστά μέσα σε όλα τα άλλα η εξαπάτηση και ένα είδος παράνομης πράξης σε βάρος της οικονομίας, σε βάρος του ελληνικού λαού. Βεβαίως, διότι η πραγματικότητα είναι αντίθετη. Εγώ δεν σας μιλάω. Απλώς τη γνώμη μου σας λέω τα στοιχεία. Αυτή τη στιγμή δηλαδή έκλεισε το καθάριση το εθνικό προϊόν με επίσημα στοιχεία τέλη 16. Αυτό είναι που έχουμε το επίσημο στοιχείο. Και είναι το χαμηλότερο επίπεδο όλης αυτής της 7 ετίας που είναι πάνω από 7 χρόνια έτσι από τότε που μπήκαμε στα μνημόνια. Δηλαδή το καθάριστο προϊόν της χώρας είναι
κατέληξε στο χαμηλότερο, στον αδύρ της ιστορίας του, στα χίλια ιστορίες των τελευταίων 15 ετών. Έχουμε γυρίσει πίσω, είναι 174 δις και αυτό είναι ακριβώς το επίπεδο λίγο πάνω από το 2003. Έχουμε χάσει δηλαδή 14 χρόνια ολόκληρα. Και σας θυμίζω ότι στην κορυφή του 2008, τότε που ήταν το έτος επίσης της παγκόσμιας χρηματοπιστωτικής κρίσης, το ακαθάριστο εθνικόπωρο της χώρας ήταν 242 δις. Δηλαδή χαθήκανε 68 δισεκατομμύρια, το οποίο σημαίνει ότι χάθηκε το 28% του ακαθαρίστου εθνικού προϊόντος, δηλαδή χάθηκε αγοραστική δύναμη από την αγορά αυτό το τεράστιο κονδύλι. Και συνεχίζουν να μιλάνε για ανάπτυξη, όπως ο άλλος, ο κύριος Σαμαράς, μιλούσε για success story κτλ. Ο Παπανδρέου είναι ο μοιραίος άνθρωπος ο οποίος ακολουθεί τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, διότι ο Αλογοσκούφης είναι ιστορικός στα γεγονότα. Αμέσως μόλις υπέγραψε τον νόμο αυτόν, αμέσως παραιτήθηκε στις αρχές Ιανουαρίου του 9 και στη συνέχεια υλοποίησε το πρόγραμμα των 28 δις ο κύριος Καραμαλής το Μάρτιο. Αυτό είναι ένα τεράστιο κονδύλι για την ελληνική οικονομία. Είναι 12% του ΑΕΠ, που ούτε η Αμερική, όταν για να σώσει, που έχει το δικό της νόμισμα, δεν πέρασε αυτό το ποσοστό, ούτε και η Αγγλία. Και το πρόβλημα μας είναι ότι το ευρώ είναι ένα ξένο νόμισμα, όπως δεν το έχει καταλάβει. Δεν είναι δικό σου νόμισμα, γιατί δεν είσαι εκδότης του νομίσματος, είσαι χρήστης. Και το χρέος σου δεν εκδίδεται στο νόμισμα το οποίο η χώρα δημιουργεί και μπορεί να το δημιουργήσει στη σημερινή εποχή του λεγόμενου fiat money, δηλαδή του χρήματος του συμβολικού, απλώς γίνεται χρήμα διαδιατάγματος. Αυτό το χρήμα που έχει η ΕΚ, η ΕΚ δεν έχει πίσω, κύριε Βραχιολίδη, χρυσό και άργυρο κτλ. Τίποτα δεν έχει. Είναι αέρας κοπανιστός. Και γι' αυτό με το λεγόμενο QE, δηλαδή το σύστημα που εφήρμοσε της προσωπικής χαλάρωσης, που απέκλεισε την Ελλάδα, μοίρασε ορισμένα δισεκατομμύρια αέρα κοπανιστό σε άλλες χώρες, αγοράζοντας ομόλογα και σε διάφορες εταιρείες, αλλά απέκλεισε την Ελλάδα ακριβώς για να είμαστε σε αυτή τη θέση που είμαστε, για να αναγκαστεί η χώρα να εκποιήσει την περιουσία των γονέων μας και εμείς να φτωχοποιηθούμε. Τα βλέπετε, αυτά είναι πλέον μέσα στα καταστατικά της συμφωνίας του Eurogroup, αλλά από τα χρήματα αυτά, και κλείνω, σου λέει κατευθείαν πως δεν έχουμε την τάση να μην διαβάζουμε περισσότερο. Μέσα στη τελευταία συμφωνία, δηλαδή η συμφωνία του Αυγούστου του 2015, η βασική συμφωνία, το βασικό μνημόνιο των 86 δις, λέει θα εκποιηθεί δημόσια περιουσία του κράτους μέχρι του ποσού των 50 δισεκατομμυρίων, εκ των οποίων τα μισά θα δοθούν στις τράπεζες, οι οποίες δεν είναι ελληνικές, ανήκουν στους ξένους. Έχουμε να πούμε πολλά ακόμα. Να κάνουμε μόνο ένα μουσικό διάλειμμα, μια μουσική γέφυρα, κύριε Λαδιώτη, και επανερχόμαστε δρυμύτεροι. Γεια σας φίλες και φίλοι, εδώ είμαστε πάλι. Ο Μάκης Δραχιολίδης είμαι, ο ανεξάρτητος παρατηρητής στη φιλόξενη συχνότητα του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων και έχω την τιμή να έχω δίπλα μου τον κύριο Σπύρο Λαβδιώτη και να έχουμε μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση για αυτά τα οποία δεν λέγονται σε άλλα κανάλια, σε άλλα μέσα ενημέρωσης. Κύριε Λαβδιώτη, να πούμε το εξής. Η ελληνική δικαιοσύνη, στην οποία πρέπει να πιστεύει, έχει ως αποκούμπι ο ελληνικός λαός, κάνοντας αποδεκτές τις κατασχέσεις και τους πληστηριασμούς, εφόσον αυτή τουλάχιστον φαίνεται να είναι αποτέλεσμα αυτής της δόλιας μετατροπής του ιδιωτικού σε δημόσιο χρέος, φαίνεται ότι η δικαιοσύνη δεν τήρει το κοινό περί δικαίου αίσθημα, αλλά την επιθυμία των δανειστών και των τραπεζών. Ή κάνω λάθος? Κοιτάξτε, λίγο το θέμα, κύριε Βραχιολίδη, είναι πιο πολύπλοκο. Διότι όλος ο μηχανισμός του ευρώ
είναι ένα πολύπλοκο δεδαλώδες νομικό σύστημα, το οποίο δυστυχώς είναι σύμφωνα με το άρθρο 28 του Συντάγματος, σε περίπτωση δανειακών συμβάσεων, διότι εδώ τα 240 δις που λέμε είναι συγκεκριμένα, είναι 110 δις η πρώτη δανειακή σύμβαση, η οποία είναι το λεγόμενο μνημόνιο και ονομάστηκε μνημόνιο διότι είχε τα άκρητα μέτρα λιτότητας. Η δεύτερη δανειακή σύμβαση, το ξεχνάω αυτό, είναι χειρότερη από την πρώτη. Είναι 130 δις και ο ελληνικός λαός, μην το ξεχνάτε επίσης αυτό, αυτή υπογράφηκε 13 Φεβρουαρίου και θυμηθείτε τι έγινε στην Αθήνα. Ήταν τότε που σχεδόν κάηκε το κέντρο της Αθήνας, που η ψυχή καταλάβαινε του Έλληνα, δεν γνώριζε. Okay. Τι ακριβώς και okay, όλη αυτή την μπλοκή, την νομισματική, αλλά καταλάβαινε ότι κάτι κακό κάνουν οι εκπρόσωποι του απέναντι των παραδόσεων και τη συνείδηση του έθνους. Και καίγανε και ότι, δηλαδή έγινε ένα πράγμα το οποίο δεν έχει να κάνει με άλλες υποθέσεις. Τόση δύναμη, αν κανείς κατέμενε την επόμενη μέρα, καταλάβαινε ότι η οργή του κόσμου ήταν ασταμάτητη. Από εκεί και από τα τελείως, κύριε Βραχιολίδη, διότι αυτό που το έγκλημα τότε έγινε, διότι το PSI το λεγόμενο είχε τρεις σκοπούς να επιτελέσει. Ο ένας σκοπός ήταν να μετατραπεί το χρέος από το ελληνικό δίκαιο, που τότε ήταν 86% του χρέους ήταν στο ελληνικό δίκαιο, ούτως ώστε να μην μπορέσουμε εμείς να πάμε στο εθνικό νόμισμα, okay, ούτως ώστε να προστατευτούν οι δανειστές και μεταβιβάστηκε, όπως ξέρετε, στο ΣΥΤ του Λονδίνου στο αγγλικό δίκαιο. Ο δεύτερος okay, σκοπός αυτού ήταν να μεταβιβαστεί το χρέος στο μέλλον, που τώρα φτάσαμε ότι το χρέος εκτείνεται μέχρι το 2060. Απίστευτα πράγματα. Γιατί οι τόκοι ήταν πολλοί. Το 2011 μόνο πληρώσαμε για τόκους υπό μορφής αλληλεγγύης. Προσέξτε. 17 δισεκατομμύρια σε τόκους. Σε ένα προϋπολογισμό που σας ανέφερα 46 δισεκατομμυρίων. Λοιπόν, και είδαν ότι αυτό το πράγμα θα τεινάξει όλους στον αέρα. Θα τους τροποποιήσει. Όχι, μακριά. Και αμέσως μετατοπίσανε το χρέος αρχικώς μέχρι το 2042 και στη συνέχεια μέχρι το 2060 να πληρώνουμε μόνο 6 δισεκατομμύρια. Που είναι αυτά τα χρήματα τα οποία είναι τα πλεονάσματα, το 3,5% που είναι ακριβώς αυτό το ποσό. Λοιπόν, και ακόμα ένα έγκλημα. Μια πλεκτάνη δηλαδή, μια πλεκτάνη απίστευση. Και οποία διαλύσαν τα ταμεία, έτσι. Διαλύσαν όλα τα ταμεία, διαλύσαν τα αποθεματικά των ταμείων. Ένα έγκλημα το οποίο συντελέστηκε επί κυβερνήσεως Παπαδήμου με τον κύριο Σαμαρά και με τον κύριο Βενιζέλο, έτσι. Βεβαίως, και το χειρότερο ήταν για να το κάνουν αυτά ένα θεσμικό φορέα που ήταν τα ταμεία που χάσαν πάνω από 12 δισεκατομμύρια, έπρεπε να τον ονομάσουν ιδιωτικό τομέα και στη συνέχεια να τον κουρέψουν και στη συνέχεια να κουρέψουν τις συντάξεις το οποίο είναι και παράλογο, δηλαδή, πλήρως παράλογο. Και ταυτόχρονα να δεχθούν ο official, δηλαδή ο επίσημος τομέας, η ΕΚΤ, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΠ, να μην κουρέψουν τα δικά τους ομόλογα. Ποιος τα έχει κάνει αυτά τα πράγματα? Αυτά συνιστούν εγκλήματα εσχάτης προδοσίας. Εγώ το λέω, δεν ξέρω εσείς τι λέτε. Συνιστούν εγκλήματα εσχάτης προδοσίας για τα οποία πρέπει να λογοδοτήσουν οι υπεύθυνοι, έτσι δεν είναι? Πώς θα γίνει αυτό όμως όταν αυτή τη στιγμή αποφασίσαν να πάρουν το μέρος των δανειστών και να σώσουν τις τράπεζες και να θυσιάσουν τον λαό? Γι' αυτό λέω και εγώ, κύριε Λαδιώτη, υπάρχει ελληνική δικαιοσύνη. Ας αφήσουμε αυτούς που κυβερνούν. Ελληνική δικαιοσύνη υπάρχει, μπορεί να ελπίζει ο ελληνικός λαός τη δικαιοσύνη? Ακούστε, επειδή σας είπα, είναι το άρθρο 28 του Συντάγματος και δεν θυμάμαι αν ανέφερα το μέρος τι λέει, νομίζω δεν το έχω αναφέρει, αλλά πώς σας λέω, σε περίπτωση και συμβάσεων, διεθνών συμβάσεων, το διεθνές δίκαιο υπερέχει. Okay, του ελληνικού δικαίου. Είναι υπεράνω, δηλαδή, υπερισχύει. Δεύτερον, είναι από τη στιγμή που μπήκαμε εμείς σε αυτό το τοκογλυφικό οργανισμό που λέγεται Ευρώπη, που είναι τοκογλυφικός, πληρώσαμε, κύριε Βραχιολίδη,
230 δισεκατομμύρια σε τόκους, αυτή η μικρή οικονομία που είναι το 1% του καθαρίστου εθνικού προϊόντος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απίστευτα πράγματα. Μόνο από τότε που μπήκαμε στα μνημόνια πληρώσαμε 70 δισεκατομμύρια σε τόκους, που αν αυτά μπαίναν στην οικονομία με τους πολλαπλασιαστές η χώρα θα έχει φύγει. Θα ήμασταν σε τρομερά καλή κατάσταση. Δυστυχώς, τώρα φτάσαμε στο σημείο να εκποιούμε και την περιουσία. Λοιπόν, η λύση... Όλο το ζουμί εκεί ήταν μάλλον, να εκποιήσουμε την περιουσία, την δημόσια και την ιδιωτική. Εκεί καταλήγει, αλλά το θέμα το δικαστικό επίσης, της κοινωνικής δικαιοσύνης, δεν μπορεί να παρέμβει. Διότι αρχικώς όταν έγινε αυτή η ένταξη δύο στις τραπέζες της Ελλάδος, οι οποίοι τράπεζες της Ελλάδος δεν είναι το 92% των μετόχων είναι άγνωστοι στον ελληνικό λαό. Εντάξει, είναι ανώνυμες εταιρείες. Αυτά είναι μέσα στο καταστατικό της. Αυτή η εταιρεία είναι ανεξάρτητη ως αρχή και οι ελληνικές κυβερνήσεις υπογράψαν για να μπουν στη ζώνη το ευρώ ότι αποποιούνται το εθνικό νόμισμα, όλη την νομισματική κυριαρχία και ταυτόχρονα αυτός ο οργανισμός είναι ανεξάρτητος και υπεράνω του Υπουργείου Οικονομικών. Δηλαδή, να σας φέρω μια σύγκριση, λέει, στον Καναδά, η Τράπεζα του Καναδά, έτσι που έτυχε ο ομιλών που βρισκόταν τα έζησε αυτά τα πράγματα, ανήκει 100% στην κυβέρνηση του Καναδά. Δεν είναι η κυβέρνηση και η οικονομία του Καναδά είναι υπεράνω. Και εκεί κατευθείαν και συνταγματικός αναφέρεται ότι πρέπει επιδιώκει η Κεντρική Τράπεζα όχι μόνο την σταθερότητα των τιμών, που μόνο αυτό είναι το πρόσταγμα στην Ευρωζώνη και στην Τράπεζα της Ελλάδος, το καταστατικό, αλλά και για την ευημερία του καναδικού λαού, αλλά επίσης και για την μέγιστη απασχόληση. Κάτι το οποίο υπάρχει και στην Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ. Δεν λέει η Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ στο καταστατικό της ότι μόνο η σταθερότητα των τιμών μας ενδιαφέρει, αυτό που είναι το ένα στόχος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, τον οποίο υιοθετεί η Τράπεζα της Ελλάδας. Η Αμερικανική Τράπεζα Ομοσπονδιακή λέει ότι επίσης πρέπει να υπάρχει μέγιστη απασχόληση του εργατικού δυναμικού των ΗΠΑ. Γι' αυτό και αυτή τη στιγμή η ανεργία στην Αμερική είναι 4,5% και σε εμάς τάχα ότι πήγε στο 21%, όπως ξέρετε, έτσι, με τις ωριές και τα λοιπά, έτσι, και τα λοιπά. Μία φρίκη στην κυριολεξία. Ακούγεται και λέγεται ότι η τρίτη αξιολόγηση δεν πρόκειται να έχει αίσιο τέλος και ότι θα πάμε σε... πώς το λένε για τις τράπεζες, ανακεφαλαιοποίηση, έτσι, και στην οποία ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών δεν θα είναι χρήματα τα οποία θα δοθούν από το δημόσιο, αλλά θα πάρθουν από τις καταθέσεις των Ελλήνων πολιτών. Έχετε εσείς κάποια εκτίμηση από αυτού? Τώρα θέσετε ένα πολύ μεγάλο θέμα και δεν έχουμε... Είναι ένα ξεχωριστό θέμα που θέλει μια ώρα εκπομπή. Σωστά. Λοιπόν, είμαστε στο τέλος τώρα. Ναι, ακούστε, τώρα όντως είναι μερικές μέρες που πέρασε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ένα κείμενο 58 σελίδων το οποίο ακριβώς προτείνει, δεν έχει περάσει ο νόμος κύριε Βαχολίδη, προτείνει ότι αυτή η εγγύηση των 100.000 για κάθε λογαριασμό, το οποίο δεν είναι νόμος αυτός, το είπαν προφορικά. Δεν είναι δηλαδή όπως στην Αμερική που είναι το λόγο FDIC. Δηλαδή το FDIC είναι η υπηρεσία του, η ομοσπονδιακή υπηρεσία εγγύησης των καταθέσεων. Έτσι, που είναι ένας οργανισμός που γνωρίζει μέχρι 250.000 δολάρια ο κάθε λογαριασμός. Εδώ το είπαν προφορικά, άρα κινδυνεύουν και πολύ μικρές καταθέσεις. Τώρα, κοιτάξτε, όχι, πρέπει να καταργήσουν έστω και αυτό που έχει επικρατήσει σε προφορική βάση το νέο νομοσχέδιο και να καταργήσει και αυτή την εγγύηση. Οπότε πέφτουμε σε καταστάσεις το οποίο, από ό,τι είδα το κείμενο, ότι
μπορεί, δηλαδή αν περαστεί, δεν πέρασε, okay, να κοπούν οι καταθέσεις των τραπεζών σε σημείο που να δοθεί η ευκαιρία οι καταθέτες να έχουν χρήματα για 5 μέρες, εργάσιμες μέρες για διαβίωση. Αυτά είναι γραμμένα μέσα, είναι προτάσεις. Μιλάμε δηλαδή για μια κοινωνία, okay, η οποία είναι όπως ο Νταρβίνος την οραματίστηκε. Είναι φρικτά. Λοιπόν, οπότε, όσον αφορά τις καταθέσεις που είπα, σας είπα, υπάρχει ένα misconception, δηλαδή υπάρχει μια μη κατανόηση στον κόσμο. Οι καταθέσεις αυτές που σας πλασάρουν και σε πλασάρουν όλο τον κόσμο ότι είναι 120 δισεκατομμύρια στους Έλληνες, δεν είναι καταθέσεις που έτσι πως την κατανοεί ο κόσμος, δηλαδή αποταμιεύσεις. Εκεί μέσα είναι και τα δάνεια. Υπάρχουν ελάχιστες καταθέσεις, διότι πρέπει να σκεφτείτε αυτόν τον παραλογισμό. Πώς είναι δυνατόν να είναι, έχει, το οποίο δημιουργεί μία, θα έλεγα, ένα μπέρδεμα στο μυαλό και μία διχόνοια του κόσμου, γιατί κοιτάς ποιος τα έχει αυτά τα λεφτά. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν αυτά τα λεφτά όταν χρωστάνε ταυτόχρονα και 100 δις στην εφορία, χρωστάνε και 120 δισεκατομμύρια για στα κόκκινα δάνεια. Δεν υπάρχουν εκεί μέσα. Από αυτά υπάρχουν γύρω στα 20. Λοιπόν, έτσι, και το υπόλοιπο είναι ένα κεφάλαιο, το λεγόμενο κεφάλαιο κίνησης των εταιριών. Δεν νομίζω θα φτάσουν. Αν προχωρήσουν και εκεί, δεν μείνει τίποτα όρθιο στη χώρα. Κύριε Λαβδιώτη, μαύρησε η ψυχή μας. Όχι μαύρησε η ψυχή μας σε τίποτε άλλο, αλλά άνοιξε και το... Τα έζησα, έτσι, κύριε Βραχιολίδη, πρακτικώς πολλές δεκαετίες. Όχι, δεν είναι θέμα σπουδών για τα δίδαξη του Πανεπιστήμιου, το Ρόντο κτλ. Εδώ είναι μια φρικτή πραγματικότητα και θέλει μία προσπάθεια στους πολιτικούς. Δεν είναι μόνο αυτό που λέει ο ποιητής, αρετή και τόλμη. Χρειάζεται και εμείς, okay, να σηκώσουμε τα μανίκια πάνω, να βασιστούμε στην εγκράτεια και στην ψυχή του ελληνικού λαού. Κύριε Λαβδιώτη, δεν έχουμε πολύ χρόνο, καθόλου μάλλον χρόνο. Ήταν πολύ μεγάλη χαρά που σας είχα. Θα τα ξαναπούμε, να είσαστε βέβαιος γι' αυτό. Χρειαζόμαστε τις απόψεις σας. Είναι πολύ χρήσιμες, πολύ σημαντικές. Ευχαριστώ, φίλες και φίλοι, που ήσασταν μαζί μας. Θα τα πούμε την άλλη Τετάρτη. Ακολουθεί η εκπομπή «Όσα μύθια, τόση αλήθεια» με την Ευγενία Κούκουρα. Ευχαριστώ και πάλι. Γεια σας. Και εγώ σας ευχαριστώ.